Έγινε πολλή συζήτηση για τις παρεμβάσεις σας στα εσωτερικά θέματα άλλων εκκλησιών. Παλαιότερα και της Εκκλησίας της Κύπρου, πιο πρόσφατα στο θέμα του Αρτεμίου του πρώην Κωσυφοπεδίου στην Εκκλησία της Σερβίας. Εσείς μάλιστα στην επιστολή που του στέλνετε τον προσφωνείτε Μητροπολίτη Ράσκας ως αν να είναι ενεργός. Το θεωρώ ότι είναι ο νόμος κανονικός Μητροπολίτης. Άλλη γνώμη έχει το Πατριαρχείο. Δεν με αφορά αυτό, είναι άποψή μου. Λοιπόν, εγώ με το να εκφράσω μία άποψη δεν έκανα το έγκλημα της εισπίδησης. Η εισπίδηση κατά τους κανόνες. Δεν θεωρείτε ότι αγνοείτε την απόφαση μιας εκκλησίας? Όχι, με συγχωρείτε. Έχω την άποψη, είμαι ελεύθερο πρόσωπο, είμαι μέλος της Εκκλησίας και επελευθερία εκλήθη με, λέει ο Κύριος και οι Απόστολοι του, και εκφράζω την άποψή μου. Δεν επιβάλλω τίποτα σε κανέναν. Η εισπίδηση σημαίνει να εισέλθεις στην άλλη δικαιοδοσία, να κάνεις πράξεις διδακτικές, λατρευτικές, να χειροτονήσεις, να λειτουργήσεις. Αυτό θεωρώ τη εισπίδηση. Το να πεις την άποψή σου ή να γράψεις μια επιστολή σε κάποιον αποτελεί εισπίδηση. Αλλά όταν η Εκκλησία της Σερβίας. Με συγχωρείτε, η Εκκλησία της Σερβίας αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι βρίσκεται υποκατοχήν. Από ποιον? Η κατοχή βρίσκεται υποκατοχήν των λεγόμενων ευρωατλαντικών σχηματισμών. Έχει μια κυβέρνηση. Ο Πατριάρχης Σερβίας Ειρηναίος έχει μια κυβέρνηση αχυρανθρώπων, δυστυχώς, οι οποίοι επιδιώκουν την παντή σθένη και τρόπο πρόσδεσή τους με το ευρωατλαντικό άρμα. Η Εκκλησία όμως. Η Εκκλησία αμφισβητείτε τον Πατριάρχη. Με συγχωρείτε. Η Εκκλησία έχει ζητηθεί από την Εκκλησία να συμπράξει αυτό το όραμα για τη Σερβία και θυσίασε λοιπόν, όπως είπαν και οι Φαρισαίοι, συμφέρει μην απολέσουμε έναν και υπέρ του λαού, τον άνθρωπο αυτόν, τον βαθύτατα αληθή άνθρωπον, τον ουσιαστικά αληθή άνθρωπον, που τελικά από ό,τι δεικνύεται είναι ο μόνος πιστός μαθητής του Αγίου Ιουστίνου Πόποβιτς. Ο άνθρωπος αυτός λοιπόν, να πω αμφισβητείτε τα στοιχεία. Τον Πατριάρχη Σερβίας. Δεν αφήσετε τον Πατριάρχη Σερβίας. Είπατε ότι είναι μια εκκλησία υποκατοχή. Όχι, με συγχωρείτε, είπα ότι είναι υποκατοχή με την έννοια την εξής. Ότι βρίσκεται υποτεταγμένη, δυστυχώς, δηλαδή και ο Πατριάρχης στις αναγκαιότητες του σερβικού έθνους, που αυτή τη στιγμή οι ηγεμόνες του, οι γείτορες του θεωρούν ότι συνάδουν με τον ευρωατλαντικό σχεδιασμό. Αυτό είναι το θέμα. Πάντως δεν ασπάζονται αυτή την θέση οι ιεράρχες. Αν δεν το ασπάζονται, το αποδεικνύεται της πράγμας. Λοιπόν, πάμε στην υπόθεση ουσιαστικά. Το έκτο τμήμα του Αρείου Πάγου της ελληνικής πολιτείας απέρριψε ως εντελώς προσχηματική την καταδίωξη του Αρχιμανδρίτου Σιμεών Βιλόφσκι, πρωτοσυγγέλου του Μητροπολίτου Ράτσκας και Πρισδρένης κυρίου Αρτεμίου, διότι τα στοιχεία τα οποία προσεκόμουν στο Ανώτατο Δικαστήριο του Βελιγραδίου για δίθεν κατάχρηση, επί της οποίας στηρίχθηκε η απομάκρυνση, μιλάω νομοτεχνικά τώρα έτσι, η απομάκρυνση του Αρτεμίου από την σύνοδόν του και τελικά η καθαίρεσή του, είναι ανύπαρκτος. Ουδέποτε υπήρξε κατάχρηση χρημάτων. Τα στοιχεία τα οποία προσκομίσταν είναι εντελώς αβάσιμα, έολα και ανύπαρκτα. Γι' αυτό λοιπόν και το Ανώτατο Δικαστήριο της πατρίδος μας, μιας δικαιοσύνης που είναι εντελώς αδέσμευτη και δεν υπηρετεί κάποια σκοπιμότητα, ούτε εκκλησιαστική ούτε πολιτιακή, απέρριψε το ένταλμα, το διεθνές ένταλμα συλλήψεως και μεταγωγής και εκδόσεως του Σιμεών Βιλόφσκι, που καθήρεσαν, απεσχημάτισαν και αφόρησε η Σύνοδος του Πατριαρχείου του Βελιγραδίου. Το απέρριψαν ως προσχηματικό και είπαν ότι όλη αυτή η δίωξη γίνεται για θρησκευτικούς και πολιτικούς λόγους. Και ταυτόχρονα ο δίθεν συνεργός του Βιλόφσκι στην καταδολίευση της περιουσίας της Μητροπόλεως Ράτσκας Πρισδρένης, ένας εργολάβος Σέρβος, απεφυλακίστηκε από τα σφυλακάς του Βελιγραδίου ελήψη στοιχείων. Απέναντι σε αυτά τηρήσει γίνει ηχθείως η Ιερά Σύνοδος του Πατριαρχείου και ο Άγιος Ζεγοβίνης, πρώην Ζεγοβίνης, ο οποίος είναι λαλίστατος και βγαίνει και λέει διάφορα. Σε αυτά να ομιλήσει επάνω και να μας εξηγήσει πώς είναι δυνατόν να είναι προσχηματική η δίωξη κατά του Βιλόφσκι και ταυτόχρονα να τον καθερούν και να τον αποσχηματίζουν για καταχραστή και δόλιων άνθρωπων. Και επάνω σε αυτό να στηρίζουν την καθαίρεση και την απομάκρυνση του Μητροπολίτου. Τότε γιατί έγινε? Έγινε για ένα λόγο. Διότι ήταν βαρύς και βλεπόμενος από τον αμερικανικό παράγοντα και από το ισλαμικό στάτους του Κωσόβου. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και το επέβαλαν αυτό στην κυβέρνηση της Σερβίας, η οποία το έβαλε με τη σειρά της στο Πατριαρχείο της Σερβίας. Αυτή είναι όλη η κατασκευή. Και αυτή είναι η πίστη μου. Αυτό είπα
σε επιστολή μου προς τον ίδιο, πουθενά αλλού. Ούτε στον Πατριάρχη, ούτε παρενέβη πουθενά αλλού. Πώς λοιπόν εγώ είχα μαϊσπίδι στο Πατριαρχείο Σερβίας? Γιατί λέω την αλήθεια. Μα λέω την αλήθεια. Προκύπτει από στοιχεία. Βεβαίως, ασφαλώς. Δεν είναι μια ιδιωτική. Δεν θα έπρεπε λοιπόν να δημοσιοποιήσω την άποψή μου. Αυτή είναι η άποψή μου.